Σύμφωνα με δημοσιεύματα σε ελληνικά μέσα ενημέρωσης, που έχουν ως πηγή τους το Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων, έρχονται άμεσες κυρώσεις από τις ΗΠΑ εναντίον της Τουρκίας για την απόκτηση του ρωσικού συστήματος S-400, αφού στο νέο αμερικανικό νομοσχέδιο για τον αμυντικό προϋπολογισμό NDAA, National Defense Authorization Act του 2021, έχει συμπεριληφθεί διάταξη που αποφαίνεται ότι η απόκτηση των ρωσικών S-400 από την Τουρκία συνιστά μια σημαντική συναλλαγή και άρα εντάσσεται στο νόμο για την αντιμετώπιση των αντιπάλων της Αμερικής μέσω κυρώσεων, δηλαδή το νόμο ΚΑΑΤΣΑ. Και γι' αυτό το λόγο, μετά την υπογραφή του σχετικού νομοσχεδίου, θα πρέπει εντός 30 ημερών να επιβληθούν στην Τουρκία τουλάχιστον 5 κυρώσεις. Συγκεκριμένα αναφέρονται τα εξής. Η απόκτηση από την κυβέρνηση της Τουρκίας του συστήματος αεροπορικής άμυνας S-400 από τη Ρωσική Ομοσπονδία που ξεκινά στις 12 Ιουλίου 2019 αποτελεί σημαντική συναλλαγή, όπως περιγράφεται στην ενότητα 231 του νόμου ΚΑΑΤΣΑ. Το αργότερο, εντός 30 ημερών μετά την ημερομηνία θέσπισης του παρόντος νόμου, του αμυντικού προϋπολογισμού για το 2021, ο Πρόεδρος πρέπει να επιβάλλει 5 ή περισσότερες από τις κυρώσεις που περιγράφονται στο άρθρο 235 του νόμου ΚΑΑΤΣΑ σε σχέση με κάθε άτομο που εν γνώση ασχολήθηκε με την απόκτηση του συστήματος αεροπορικής άμυνας S-400. Στα δημοσιεύματα αναφέρεται επίσης ότι ο Αμερικανός Πρόεδρος θα μπορεί να ακυρώσει τις κυρώσεις μετά από την ολοκλήρωση ενός έτους, υπό την προϋπόθεση όμως να πιστοποιήσει τα κάτωθη στις αρμόδιες υπηρεσίες του Κογκρέσου. Αναφέρουμε αυτούσιο το κείμενο του Αθηναϊκού Μακεδονικού Πρακτορείου Ειδήσεων. Α. Η κυβέρνηση Τουρκίας και κάθε πρόσωπο που ενεργεί για λογαριασμό της δεν κατέχει πλέον το σύστημα αεροπορικής άμυνας S-400 ή ένα σύστημα που το έχει διαδεχθεί. Β. Κανένας υπάλληλος της Ρωσικής Ομοσπονδίας ή πρόσωπα που ενεργούν για λογαριασμό της κυβέρνησης της Ρωσικής Ομοσπονδίας ή του αμυντικού τομέα της Ρωσικής Ομοσπονδίας δεν λειτουργούν ούτε συντηρούν εντός της Τουρκίας κανένα σύστημα αεροπορικής άμυνας S-400 ή σύστημα που το έχει διαδεχθεί. Γ. Ο Πρόεδρος έλαβε αξιόπιστες διαβεβαιώσεις από την κυβέρνηση της Τουρκίας ότι αυτή δεν θα εμπλακεί εν γνώση της ή δεν θα επιτρέψει σε οποιονδήποτε ξένο να συμμετάσχει εκ μέρους της στην άσκηση οποιασδήποτε δραστηριότητας για την επαναπόκτηση του συστήματος αεροπορικής άμυνας S-400 που υπόκειται σε κυρώσεις σύμφωνα με το άρθρο 231 του νόμου ΚΑΑΤΣΑ. Τέλος, υπάρχει και αναφορά για δήλωση που πραγματοποίησε ο Αμερικανός Δημοκρατικός Γερουσιαστής Ρόμπερτ Μενέντες, ο οποίος να επισημάνουμε ότι εδώ και πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μάχεται για τα προβλήματα στην Ανατολική Μεσόγειο και ειδικά για την ένταση που δημιουργεί η Τουρκία στην περιοχή, ώστε να εφαρμοστούν οι κανόνες δικαίου και να επικρατήσει η νομιμότητα, η δικαιοσύνη και εν τέλει η δημοκρατία. Έτσι λοιπόν, ο Αμερικανός Γερουσιαστής δήλωσε τα εξής. Είμαι απίστευτα περήφανος που βοήθησα να διασφαλιστεί η συμπερίληψη μιας διάταξης στον αμυντικό προϋπολογισμό για να πραγματοποιήσει αυτό που ο πρόεδρος Τραμπ αρνήθηκε να κάνει. Επίσημα καθορίζει εκ μέρους της κυβέρνησης των ΗΠΑ ότι η Τουρκία παρέλαβε ρωσικά αμυντικά συστήματα S-400 και επομένως θα τιμωρηθεί βάσει του ισχύοντος νόμου. Εμείς θα σχολιάσουμε ότι μετά από αυτή την εξέλιξη πιστεύουμε ότι η προεδρία του κυρίου Τζο Μπάιντεν ξεκινάει με τον καλύτερο τρόπο.